Μεσημέρι στην καρδιά της Αθήνας και οι κεντρικοί δρόμοι μετατρέπονται σε πεδίο μάχης. 10 περίπου άτομα ρίχνουν έναν άνδρα στο δρόμο, τον ξυλοκοπούν, τον μαχαιρώνουν και τον χτυπούν με ό,τι βρίσκουν. Εκείνος καταφέρνει να σηκωθεί, αλλά λίγα μέτρα παραπέρα τα ίδια άτομα τον ρίχνουν ξανά κάτω και του δίνουν τα τελειωτικά χτυπήματα. Στη γωνία του δρόμου πέφτουν πυροβολισμοί. Και όλα αυτά σε ώρα αιχμής, στο πολυσύχναστο κέντρο της Αθήνας, ανάμεσα σε διερχόμενα αυτοκίνητα και ανθρώπους που αμέριμνα περνούσαν από το σημείο. Rorschach's Journal, October 12th, 1985. Dog carcass in alley this morning. Tire tread on burst stomach. This city's afraid of me. I've seen its true face. The streets are extended gutters. And the gutters are full of blood. And when the drains finally scab over, all the vermin will drown. The accumulated filth of all their sex and murder will foam up around their waists. And all the whores and politicians will look up and shout, "Save us." And I'll whisper, "No." Πιο δισέβρετα από δουλειές είναι τα συναισθήματα. Σε μια εποχή που οι σχέσεις είναι εκρηκτικά μείγματα. Τεινάζουν και εκτοξεύουνε παντού αγαπηστήματα. Κι είναι ποίηματα του πάθους σε μια καινούρια κλίμακα με αντιδιαμέτρου ανάλογα αισθήματα. Για κάποιους τα παθήματα δεν γίνανε μαθήματα. Μέσα σε μια πρωτεύουσα γεμάτη από ρήγματα. Ανάμεσα σε πλήγματα εγείρονται συγκρίσεις. Παράμετροι πολλές, μα πρέπει να απαντήσεις. Στην Αθήνα κι όλοι οι άλλοι δεν είναι θέμα ιεραρχίας, μα θέμα κατανόησης και αυτοκυριαρχίας. Δεν υπάρχει διάθεση καμία ηρωνίας όταν συγκρίνω τα παιδιά μας με αυτά της επαρχιάς. Η πόλη τρώει τα παιδιά της και εσύ τον εαυτό σου μέσα από κάποιες ουσίες. Ψάχνεις τον εγωισμό σου, λύνουμε θέματα επιβίωσης και όχι ολοκλήρωσης λόγω της υποτίμησης που έχουμε υποστεί. Σε μια πόλη που οι άγνωστοι λογίζονται για εχθροί. Κάθε λύση από το χάρτη μας έχει πια σβηστεί, γιατί χρειάζονται 100 για μια θέση κενή. Μέσα στην πόλη των αγνώστων ψάχνουμε συνεργάτες. Ποιες πλάτες, ποιοι φίλοι, ποιες αγάπες. Στις πίσω θέσεις επιβάτες, μαζί με μετανάστες και εργάτες. Μποζέρια τελευταία το παίζουν αναβάτες. Αλάνια εγκλωβισμένα στου χρήματος τις πλάνες. Κι είναι μάτες οι αγάπες, ανούσιες οι ελπίδες. Όταν ξυπνάς με εφιάλτες, χαζεύεις διαβάτες, χαζεύεις διαβάτες. Τώρα ελπίδα είναι το γόητρο που βρίσκουμε χαλάλι. Λοιπόν Αθήνα είσαι μαύρη κι όλα τα ρίξαμε στη νέα μέρα πάλι. Λες και τα σύννεφα στον ουρανό είναι στο άσπρο το χαρτί, το δίνηρο μελάνι. Κι όχι λογαριασμοί που μας χτυπάνε το κεφάλι. Λοιπόν Αθήνα είσαι χάλι και έχω ξυπνήσει πάλι. Έτσι είπα στον καθρέφτη, έχω ξυπνήσει πάλι. Έχω ξυπνήσει πάλι, έχω ξυπνήσει πάλι. Αθήνα κλαίνε τα παιδιά σου και εσύ δεν τα ακούς. Αθήνα όμορφη πόρνη, γυναίκες στο όνομά σου κουνάνε το σεντόνι. Όλοι θέλουνε κομμάτι σου, μα εσύ χορεύεις μόνη. Κι είπαν το χιοπαδί σου, φωνάζουνε για σένα. Μας απέφτει το σκοτάδι, κοιμόμαστε πιο μόνοι, κοιμόμαστε πιο μόνοι. Αθήνα κλαίνε τα παιδιά σου και εσύ δεν τα ακούς. Αθήνα όμορφη πόρνη, γυναίκες στο όνομά σου κουνάνε το σεντόνι. Όλοι θέλουνε κομμάτι σου, μα εσύ χορεύεις μόνη. Κι είπαν το χιοπαδί σου, φωνάζουνε για σένα. Μας απέφτει το σκοτάδι, κοιμόμαστε πιο μόνοι, κοιμόμαστε πιο μόνοι. Οι διαβήματα βαδίζουμε μέσα σε αυτή την πόλη, αλλά σκαλοπάτια χτίζουμε διαφορετικοί οι δρόμοι. Άλλοι παίρνουν την παράκαμψη, άλλοι κλειστή στροφή. Πριν από το μαφρενάρις βοηθάνε οι ελιγμοί. Στην επόμενη διασταύρωση ξεχνά την αναστροφή. Ξεχνά την αναστροφή πριν από την κλειστή στροφή. Ειδικά αν ξεκινάς κάπου στα ανατολικά, όχι πάνω στο βορρά, μα στο κέντρο αυτής της χώρας που πεινάνε τα παιδιά. Κι είναι μεγάλη η ευθύνη, πες μου ποιος θα βγει μπροστά. Όχι δεν είναι καραμέλα που βλακώνουνε παιδιά. Βλέπουν ανθρώπους, αριθμούς που δεν σκέφτονται πολλά. Κάθε Μητρόπολη τα ίδια, εγκλωβισμό στο πουθενά. Δεν τους νοιάζει πια το τώρα, όλοι κοιτάνε το μετά. Φρουριό είναι η φαμίλια κι όχι μοναξιά. Μας αν έχει γαμηθεί, ψάξαλού παρηγοριά. Ξημερώνει νέα μέρα, μια μικρή λεπτή κλωστή κρατάει ολόκληρη γενιά. Κι όλο λες πως δεν ακούς, τριγύρω ουρλιαχτά. Διπλανό σου που γετεύουνε λίγη παρηγοριά. Από την άλλη βλέπω ανθρώπους που κινούνται ρυθμικά, όχι στους ήχους μουσικής, μα σε τόνους μοναξιάς.